υποψήφιο βουλευτή Β' Αθηνών Σάχλαρ Χουσέιν. Καλησπέρα. Πρώτα απ' όλα ζητήσω συγγνώμη γιατί έχω σπαστά ελληνικά. Δεύτερο, μου είναι δύσκολο να μιλήσω μπροστά σας. Γιατί είσαστε όλοι δάσκαλοι. Και ξέρετε γιατί. Εδώ γεννήθηκε η δημοκρατία. Πακιστανική κοινότητα αντιπρόεδρος είμαι. Είδατε πλημμύρες, είδατε φωτιές, είδατε παγωγές. Από πού στήριξε, μας είπε έχει δίκιο. Με εξαιτία του Πακιστανών απαγωγών, προσωπικά εγώ και άλλα 15 συναδέλφια μου, εμένα κρατήσανε 9 μήνες στο Πακιστάν. Ο λαός δεν ξεχνά τι σημαίνει δεξιά. Ο λαός δεν ξεχνά τι σημαίνει δεξιά. Ο λαός. Γιατί αυτό, άμα τα πούμε αλήθεια, θα μας κλείσουνε. Αυτό δεν λέγεται δημοκρατία. Άμα θέλουμε να είναι δημοκρατία, θέλουμε το Πασόκ. Όταν λέμε Πασόκ, λέμε Γιώργο Παπανδρέα. Λοιπόν, από μένα, εγώ λέω αλλάξω σελίδα. Από μένα αρχίζει και μέχρι πάει το πρόεδρό μας. Όλοι λέμε αλλάξουμε σελίδα. Σελίδα αλλάξετε εσείς. Όχι οι βουλευτές, όχι οι πρόεδροι. Κάθε ένα από εσάς. Είσαστε όλοι Γιώργο Παπανδρέο. Είσαστε όλοι Ανδρέα Παπανδρέο. Η Κώστα Σαμίτη. Η Μαρία Ταμανάκη. Είσαστε εσείς. Γιατί χωρίς βοήθειά σας αυτή η σελίδα είναι ασόκητη. Είναι πολύ βαρύ σελίδα. Χωρίς βοήθειά σας δεν μπορούμε να αλλάξουμε. Εσείς που είσαστε πριν να είναι αργά. Πάρτε προσωπικά πάνω σας, από σήμερα, αύριο, γειτονιά, πρίκτερο, καφενείο. Μιλήστε τον ένα γείτονα, μήπως έχει παράπονο από Γιώργο. Αλλά ο άνθρωπος είναι και ο Γιώργο. Άμα δεν τα φεύγει βάρος πάνω του, δεν τα λιλαβρίσει. Όταν φεύγει πάνω του μπορεί να γυρίσει πίσω. Και εμείς μπορούμε να αλλάξουμε σελίδα. Όλοι ξέρουμε ο Πασόκ έχει γερές ρίζες. Ρίζες είσαστε εσείς. Ο γερές ρίζες έχουμε, αλλά θέλουμε και φύλλα πράσινα όμως. Όταν θέλουμε φύλλα πράσινα, λοιπόν, τα φωτιά δεν έπιασα μόνο βουνό, έχει πιάσει και αγορά. Αυτά είχαμε καταλάβει. Τα φωτιά δεν έπιασε μόνο βουνό, έχει πιάσει και αγορά. 20 χρόνια ζω εδώ πέρα. Έχω ακούσει πολλά και πολλά είδα. Αν λίγα που κατάλαβα, ο χώρα θέλει Πασόκ. Γιατί 3,5 χρόνια που είδαμε εδώ πέρα, δεν έφτανε ΦΠΑ.
και φόρο και βάλαμε ταξιτζή ταμιακή μηχανή. Δηλαδή φτάσαμε μέχρι ταξιτζή να βάλει ταμιακή μηχανή. Αυτό εκ βάρους πάνω μας είναι, δεν είναι ταξιτζή, γιατί σπράττει διπλά. Λοιπόν, από σήμερα μέχρι 16 Σεπτεμβρίου πρέπει να αλλάξει η σελίδα. Πώς θα αλλάξει, αυτά πρέπει να είμαστε δύναμοι, να παλέψουμε. Ποτέ δεν είναι αργά. Τελευταία στιγμή πρέπει να παλέψουμε. Η νίκη είναι δική σας. Η νίκη είναι Πασόκ. Η νίκη είναι όλους σας. Δεν σας κουράσω πολύ και ούτε σας είπα να δει. Μου είναι δύσκολο. Αλλά η Ολυμπιάδα που ήταν εδώ, δώσαμε έτοιμο. Ένα ηλεκτρολόγο φτιάχνει ένα σπίτι και τελειώνει η δουλειά του. Έρχεται άλλο με την κυρία του με τον κερβάτα και λέει τι ωραία φως που έχει. Δεν κατάλαβε ποιος έφτιαξε όμως. Ποιος κούρασε, ποιος έκανε συνήθεια σε γραφείο του, ποιος έκανε σχέδια. Αυτό έχουμε καταλάβει. Αλλά εμείς δεν έχουμε καταλάβει ο χώρα τι θέλει. Χώρα θέλει Πασόκ. Όταν λέμε Πασόκ, λέμε Γιώργο Παπανδρέο. Παπανδρέα, εσείς είσαστε παιδί. Πάρτε προσωπικά πάνω σας για αυτά πριν να είναι αργά. Έχουμε μέρες μπροστά μας. Δεν θέλω να σας κουράσω πολύ. Λοιπόν, ευχαριστώ για